Ναι. Κράτα το καλάμι σφιχτά και γίνει. Κράνε λίγο και μετά θα το Πώς πάρω. τραβάει. Θα το πάρω. Πάρ' το και τράβα βίντεο. Το έχεις ανοίξει. Ναι. Είδες πως τραβάει. Βγήκε έξω. Ναι, αφού πρέπει να βγάλουμε το ψάρι. Τώρα ο κύριος Σίος μας την έκανε Νικολιό και πιάσε το πρώτο ψάρι. Εμείς θα πιάσουμε ένα μεγαλύτερο ψάρι από αυτό, ναι. Άστον εσύ και θα δεις. Πώς τραβούσε Νίκο, τραβούσε, Νίκο, σε ζόρισε λίγο. Δεν πειράζει, θα το βγάλω εγώ Νίκο και θα σου πάρει το πιέτο. Ω, δεν πάει έτσι. Δεν πάει έτσι. Θα πιάσει το καλάμι του μπαμπά σε λίγο. Γιατί εμένα είναι χαλασμένο και θέλει κόλπο. Εγώ θα το έχω. Ποιο? Το καλάμι. Ναι, αμέ. Τι να πετάξει, μωρέ. Όχι ακόμα, περίμενε. Να βγάλει ο θείος το ψάρι. Αυτό που γυρίζει και αφήνεται ελεύθερη τρίχα, δεν έχει. Αυτό που γυρίζει και αφήνεται ελεύθερη τρίχα, δεν έχει. Εντάξει, δεν έχει. Τι λες, μωρέ. Μωρέ, αυτό που γυρίζει και αφήνεται ελεύθερη τρίχα. Ναι, μωρέ, Νίκο. Ναι. Ναι, κοίτα το ψάρι. Να, έλα από εδώ να δεις το ψάρι. Εδώ έλα. Από εδώ έλα. Έχει ακόμα. Άντε, μάζευε. Κουράστηκε να φάει. Δεν κουράστηκε, δεν θα ρίξει τα τραβά. Έλα. 10 κιλό είναι. 10 κιλό, μακάρι. Θα μας σου πω. Γεια. Είδες τι κάνει η Νικολή. Τελείωνε, Μιχάλη. Δεν θέλω να του στύψει και τα φρένα. Συνέχεια πρέπει να βάζουμε τις φωνές του θείου σου για να βγάλει ένα ψάρι η Νικολή. Αλλιώς, κοίτα να δεις το νερό. Θα να έχω πιάσει πάτο. Λες, θα πιάσει τον πάτο, Νικολή. Γεια. Ματάρικο σου, τι είχε, τι να κάνουμε. Για την ώρα του έχω πιασμένο. Άντε, τελείωνε. Να τα ψάρια μπροστά μας, άντε. Να τα εδώ. Έλα. Να τα εδώ τα ψάρια, άντε. Μάζευε. Μάζευε. Τίλιζε, σήκωνε και κατέβαζε. Άντε, να τα ψάρια εδώ μπροστά. Ωραία που σου. Εντάξει, πιάζει, είναι Ναι, δεν χρειάζεται Νικόλη κι αλλιά, να τα βλέπεις, εδώ είναι. Θα τα ρίξεις στο νερό, λέω. Άντε μωρέ, τελείωνε, για το όνομα της Παναγίας μας. θα με τέτοιο νάτο. Άντε, φέρ' το. Είναι και μεγάλο. Φέρ' το. Νίκο, πιάσ' το τηλέφωνο να παίρνεις που να το βγάλω. Όχι, άστο εδώ. Να το, Νικολιό. Να το ψάρι. Άντε, να το, Νίκο. Το βλέπεις, γυαλίζει. Ναι. Φύγε τώρα πίσω, Νικολιό. Θα το εγκιστρώσω. Εδώ είναι τα ψαριτάδες. Δεν να τα εγκιστρώσεις. Ναι, κράτα, μη φράνεις από μπροστά. Έλα να πιάσεις εκεί το γατόνι, Έλα. Να πιάσεις εκεί. Εδώ θα ακολουθάς, το δεις, αυτό θα ακολουθάς, να. Το γάτο. Θα ρίξω λίγο και το ψάρι. Ωραίο ψάρι, πες το. Άμα το κρατά καλά τώρα, εντάξει. Περίμενε, το φέρνω. Περίμενε. Πέτσε μια το καλάμι απάνω. Ωραία. Περίμενε, θα γύρει. Εκεί, Νίκο. Είναι ο Γοδά Μιχάλη. Το τραβάς, Νίκο. Το τραβάω. Μπράβο, Νίκο. Να το ψάρι. Βλέπεις.
Δεκάτσιλο. Τράβα Νικόλιο. Με σου έρχεται ωστά. Δώ μου το κόκκινο από εκεί, το ξύλο Νικόλιο. Σάπισε το. Έλα. Θα πεις το Νικολή. Ναι. Δεν το έχεις τρόπο, φέρ' το. Εγώ το σαπίζω. Εντάξει. Βάρ' το. Το Έλα, σάπισες. το σάπισε. Πάρ' το γάτζο. Δώ μου την πέντα. Και το φτιάξω εγώ. Κάμε Δώ μου το. την πέντα. Ναι. Ποιο πέντε. Τη βίδα. Νίκο το κλειστό βίντεο.